Έχουμε μαζί μας τον κύριο Ιγνάτιο Λίτσα από την Bureau Veritas. Θέλετε να μας πείτε δύο λόγια για την εταιρεία και τη θέση σας εκεί πριν ξεκινήσουμε με τις ερωτήσεις? Να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Ονομάζομαι Ιγνάτιος Λίτσας, εκπρόσωπο είμαι μέλος της Bureau Veritas. Είμαι χημικός μηχανικός και εδώ σε αυτή τη συνάντηση έρχομαι ως επαληθευτής για ESG reporting, αλλά και για επιμέρους αξιολογητής σε συστήματα διαχείρισης που έχουν να κάνουν τόσο με το περιβάλλον, όσο με τα social πρότυπα, αλλά και τα governance που έχουν να κάνουν με συστήματα διαχείρισης, είτε ποιότητας, ρίσκου, διάφορα πρότυπα που έχει η αγορά. Τέλεια. Οπότε είστε ο κατεξοχήν ειδικός, ο άνθρωπος που μπαίνει μέσα σε επιχειρήσεις και βλέπει ποια είναι η πραγματική κατάσταση σε σχέση πάντα με τις πιστοποιήσεις και τις συμμορφώσεις, αλλά και την εφαρμογή των προτύπων αυτών. Από την εμπειρία σας, ποιες βλέπετε ότι είναι οι κύριες προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, κυρίως στον τομέα της διακυβέρνησης? Δηλαδή η συμμόρφωση, η διαχείριση κινδύνων, τι είναι αυτό που βλέπετε πιο συχνά να εμφανίζεται σαν πρόκληση, σαν δυσκολία για αυτούς? Είναι γενική η ερώτηση, θα είναι και λίγο γενικό το πλαίσιο της απάντησής μου τώρα σε πρώτο επίπεδο, αλλά να σας πω ένα γενική εικόνα που έχουμε από τις εταιρείες που μπαίνουμε καθημερινά και βλέπουμε στην ελληνική αγορά, αλλά και εκτός Ελλάδας, γιατί ο οργανισμός μας είναι παγκόσμιος και συμμετέχουμε σε αξιολογήσεις και εκτός των χώρων, εκτός της Ελλάδας. Μια κοινή αντίληψη που υπάρχει είναι ότι υπάρχουν συνεχόμενες μεταρρυθμίσεις, συνεχόμενες αλλαγές, συνεχόμενα ρίσκα που έχουν να αντιμετωπίσουν οι επιχειρήσεις. Συνεχώς έχουν καινούριες προκλήσεις, τόσο από νομοθετική συμμόρφωση, καινούριοι κανονισμοί, απαιτήσεις πελατών εξειδικευμένες, απαιτήσεις από τραπεζικά ιδρύματα, από ασφαλιστικούς οργανισμούς. Άρα είναι ένα μείγμα πολλών απαιτήσεων που έρχονται να καλυφθούν από μια εταιρεία, από έναν οργανισμό, που πρέπει να το κάνουν παράλληλα και με την υλοποίηση του έργου τους. Είναι ο βασικός τους σκοπός. Βέβαια. Αυτό έρχεται να κάνει τώρα δύσκολη την εξίσωση επίλυσης αυτών όλων των θεμάτων, γιατί δεν έχουν προσωπικό να το υποστηρίξει πολλές φορές, δεν έχουν εξειδικευμένο προσωπικό ή ακόμα δεν μπορούν να βρουν και εξειδικευμένους συμβούλους ή εξωτερική βοήθεια για να μπορέσουν να καλύψουν αυτές όλες τις απαιτήσεις. Και το ένα κομμάτι είναι να μπορέσεις να τις καλύψεις, να αντιληφθείς, να έχεις την εκπαίδευση, να έχεις την κατάρτιση, να ξέρεις τι είναι αυτές οι απαιτήσεις. Στο πρώτο στάδιο, που βλέπουμε ότι υπάρχει κενό στη γνώση, στην αντίληψη των απαιτήσεων και τι σημαίνει κάθε μία για κάθε ένα οργανισμό, γιατί είναι διαφορετικό. Και μετά το πιο σημαντικό βέβαια είναι η εφαρμογή του στην πράξη, που είναι το δύσκολο κομμάτι. Να μπορέσεις να περάσεις μετά την κατανόηση, να περάσεις στην εφαρμογή, στην πραγματικότητα, συνδυάζοντας όλες τις παραμέτρους τις υπόλοιπες που είπαμε, και από διαθεσιμότητα κόσμου και χρόνου και οικονομική. Ναι, βέβαια, όλοι οι πόροι. Γιατί όλα αυτά, οτιδήποτε κάνεις, έχει και οικονομικό αντίκτυπο σε έναν οργανισμό. Μάλιστα. Και πώς βλέπετε ότι τις αντιμετωπίζουν αυτές τις προκλήσεις στην πράξη, ή αν δεν τις αντιμετωπίζουν, ποια είναι η εναλλακτική? Θα έλεγα γενικά ότι υπάρχουν δύο ταχυτήτων επιχειρήσεις, να το πω έτσι πολύ γενικά. Υπάρχουν επιχειρήσεις που προσπαθούν να προλάβουν τις εξελίξεις και υπάρχουν εταιρείες οι οποίες ήταν ήδη οργανωμένες από τα προηγούμενα χρόνια και είχαν βάλει στη λογική τους να εφαρμόζουν συστήματα, να έχουν ανθρώπους ή τμήματα που να ασχολούνται με αυτά, οπότε για αυτούς είναι πιο εύκολο να ενσωματώσουν νέες απαιτήσεις, νέες αλλαγές. Η πρώτη ομάδα των επιχειρήσεων απλώς προσπαθεί να βρει λύσεις πιο γρήγορες, πιο
μη ουσιαστικές θα έλεγα, αλλά προκειμένου να προλάβει κάποιες, παραδείγματος χάρη, άμα υπάρχει μια νομοθετική συμμόρφωση, προσπαθεί να καλύψει την νομοθετική απέτηση χωρίς να μπορεί να μπει σε βάθος, να έχει αποκτήσει την κουλτούρα, να θα έλεγα είναι η πιο σωστή λέξη, την κουλτούρα που έχει από πίσω κάθε μια τέτοια απέτηση ή αλλαγή. Ναι, και όταν σωστά. μιλάμε και για ESG, που είναι θέμα περισσότερο κουλτούρας. Σωστά. Και δεδομένου ότι το πρόγραμμα, το ESG for VET, στα πλαίσια του οποίου γίνεται αυτή η συνέντευξη μαζί σας, αφορά την ενσωμάτωση και την ενσωμάτωση των αρχών ESG στα προγράμματα των μαθημάτων και στις ικανότητες των εκπαιδευτών της επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης, δεδομένου λοιπόν ότι έχετε και τη γνώση από την αγορά τελικά για το τι χρειάζεται η αγορά, και το είπατε ότι υπάρχει έλλειψη γνώσεων ή των πρακτικών. Θα μπορούσατε να κάνετε ένα σχόλιο για το τι θα περιμένατε από τους μελλοντικούς επαγγελματίες που προέρχονται από την επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση, τι skills θα θέλαμε να δούμε δηλαδή σε αυτούς τους ανθρώπους, όχι απαραίτητα συνδεδεμένα με κάποιον τομέα, ενδεχομένως οριζόντια. Τι θα περιμέναμε δηλαδή από την επόμενη γενιά επαγγελματιών που θα δραστηριοποιηθούν μέσα σε ένα πλαίσιο που το ESG γίνεται όλο και περισσότερο απαραίτητο για όλους τους λόγους. Το αρχικό κομμάτι είναι να μπορέσουμε να ξέρουμε τι είναι αυτές οι απαιτήσεις, γιατί πολλές φορές και οι εκπαιδευτές μπορεί στον κλάδο γενικά, μπορεί να μιλάμε γενικά για ESG, αλλά να είναι μια έννοια που να μην είναι κατανοητή. Το πρώτο και βασικό είναι να γίνει κατανόηση τι είναι η απαιτήσεις του περιβάλλοντος, τι σημαίνει το social, που είναι σε δεύτερη μοίρα το βάζουν και οι εκπαιδευτές και οι επιχειρήσεις, να καταλάβουν τι σημαίνει οι προκλήσεις που έχουν να αντιμετωπίσουν ως προς τα social θέματα, και προφανώς και για το governance, που είναι λίγο πιο κατανοητό, γιατί μιλάμε για πράγματα τα οποία οι επιχειρήσεις και οι εκπαιδευτές ή όλος ο κλάδος της εκπαίδευσης ήξερε πράγματα για το πώς γίνεται η διακυβέρνηση. Άρα τα καινούρια κομμάτια που μπαίνουν περισσότερο έχουν να κάνουν τόσο με το environment και τις προκλήσεις και να ξέρει αυτές τις απαιτήσεις, και ακόμα περισσότερο που είναι πιο δύσκολο για τα social θέματα. Και τα social θέματα, και προφανώς αν έχει ένας εκπαιδευτής πρέπει να έχει τις γνώσεις τι είναι αυτά, τι είναι οι ορισμοί τους, τι είναι οι πρακτικές, τι υπάρχουν στην αγορά, για να μπορεί να απαντήσει, να μπορεί να σχεδιάσει ένα training course, να μπορεί να συμμετάσχει σε μια εκπαίδευση, πρέπει να έχει πρώτα αυτές τις γνώσεις. Τώρα από εκεί και πέρα είναι και στην πράξη ένας εκπαιδευτής πρέπει να μπορεί να εφαρμόσει ο ίδιος, το λέμε έτσι, και τις πρακτικές αυτές που έχουν να κάνουν της ισότητας, της περιβαλλοντικής συνείδησης, της ευαισθητοποίησης, μέσω και από τις πράξεις τους και από το πρόγραμμα το εκπαιδευτικό το ίδιο, να μπορέσει να καταλάβει ο άλλος ότι αυτό είναι κάτι που είναι μια νέα πραγματικότητα, μια νέα κατεύθυνση, ένας νέος τρόπος σκέψης που πρέπει οι επιχειρήσεις και οι εκπαιδευτές όλοι μαζί να κοιτάξουν, γιατί είναι για τα επόμενα χρόνια ο νέος τρόπος δουλειάς και ζωής, να πω την αλήθεια, γιατί το λέμε σαν όρους και σαν νομοθεσίες ή σαν απαιτήσεις, σαν πρότυπα, αλλά στο κάτω-κάτω, στη τελευταία ανάλυση του θέματος, πρέπει να το καταλάβουμε ότι είναι πώς θα είναι η ζωή μας σε μια επιχείρηση, σε μια κοινωνία τα επόμενα 20 χρόνια, 30. Θα μπορέσει ένας εκπαιδευτής να μπορεί να προσαρμοστεί, ή μια επιχείρηση, ή ένας εκπαιδευτικός οργανισμός. Θα μπορέσει και ο ίδιος να αντιμετωπίσει αυτές τις προκλήσεις που έρχονται, τόσο για το περιβάλλον, όσο για την κοινωνικότητα και τις αλλαγές που γίνονται μες στην κοινωνία, να προσαρμόσει και τις εκπαιδευτικές ανάγκες μέσα στις αλλαγές της κοινωνίας και των ανθρώπων, των νέων παιδιών που έχουν άλλες προτεραιότητες, έχουν άλλες δυνατότητες, έχουν άλλες εξειδικεύσεις, έχουν άλλες ανάγκες. Όλες αυτές πρέπει να ενσωματωθούν τόσο και στα εκπαιδευτικά προγράμματα, χρησιμοποιώντας βέβαια και πάλι μάλλον τώρα πλέον δεν έχουν καινοτόμες, αλλά ευέλικτους τρόπους μάθησης, ο κόσμος να μπορεί να ενσωματώσει πρακτικές και εργαλεία που του δίνονται
για να μπορέσει να τα ενσωματώσεις και αργότερα στη δουλειά του. Άρα ευέλικτα σχήματα και μάθησης, γιατί είναι έτσι και στην αγορά εργασίας, πρέπει να είναι ευέλικτοι οι τρόποι εργασίας και συνεργασίας με τους υπολείπους. Άρα όλα αυτά είναι θέματα που πρέπει πρώτα να την έχει τη γνώση κάποιος εκπαιδευτής για να μπορέσει να τα κατανοήσει, και δεύτερα αυτό να ενσωματωθούν έμπρακτα μέσα είτε σε εκπαιδευτικά προγράμματα είτε σαν πληροφορίες, ανάλογα το θέμα βέβαια της εκπαίδευσης κάθε φορά και τι αφορά μια εκπαίδευση. Τέλεια, άψογα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν εξαιρετική η συνεισφορά σας. Σας ευχαριστώ και εκ μέρους όλου του Consortium, και νομίζω ότι υπάρχει αντικείμενο και ουσία σε αυτή τη συζήτηση που θα τροφοδοτήσει πραγματικά τα επόμενα αποτελέσματα του έργου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ και εγώ, και καλή επιτυχία στο έργο. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια.